Κατάσταση Joomla Part 2. Πάμε τώρα να κατεβάσουμε τα αρχεία ελληνικής γλώσσας. Πήγαμε στην διεύθυνση joomla.gr. Μέσα στο portal μας δείχνει εδώ πέρα για το Joomla και λέει αρχεία ελληνικής γλώσσας, κατέβασμα εδώ. Πατάμε κλικ, μας βγάζει ένα άλλο link. Μπήκαμε, διαλέγουμε την επιλογή Files και είναι αυτά τα δύο αρχεία. Το πάνω είναι για το site, άμα θέλουμε να έχουμε με ελληνικά γράμματα site, και αυτό είναι για το admin, για το πίνακα ελέγχου, που από εκεί θα κάνετε όλες τις ρυθμίσεις σας. Εμείς τα έχουμε κατεβάσει αυτά, κατεβάζετε και όποιος σας ενδιαφέρει. Και κλείνουμε. Πάμε localhost στο administrator. Μπαίνουμε. Πατάμε uninstall, αναζήτηση και βρίσκουμε τα αρχεία τα δύο της ελληνικής γλώσσας που έχουμε διαλέξει. Εμείς θα έχουμε βάλει τώρα επιφάνεια εργασίας. Μας ενδιαφέρει για το admin. Upload and install. Πατάμε, κλικ. Το install πέτυχε. Και πάμε link manager. Σαν προεπιλογή είναι το English, βλέπετε. Και διαλέγουμε Greek και το κάνουμε default. Και τώρα, όπως βλέπουμε, όλα είναι ελληνικά. Και από εδώ και πέρα μπορείτε να συνεχίσετε την επεξεργασία σας. Λοιπόν, σας δείξω εγώ ένα-δύο βασικά πράγματα. Προεπισκόπηση αυτή τη στιγμή είναι αυτό το site μας. Λοιπόν, βλέπετε main menu, user, top menu, έτσι. Λοιπόν, ορίστε, να το και εδώ, main menu, user menu, top menu. Λοιπόν, πάμε main menu, home. Εδώ μπορείτε να κάνετε διάφορες επιλογές, να βάλετε πώς στήλες θα φαίνονται, εισαγωγής. Αν κοιτάξετε εδώ πέρα αυτή τη στιγμή, έχουμε εδώ κάποιες ειδήσεις, τις οποίες φαίνονται με 1, 2, 3, 4. Εμείς θα βάλουμε 2 και στήλες θα βάλουμε 1. Πατάμε αποθήκευση, πάμε να δούμε, κάνουμε μια ανανέωση. Βλέπετε, μια στήλη και 2 ειδήσεις. Λοιπόν, όλες οι ειδήσεις, όλα τα άρθρα που θέλετε να γράψετε είναι εδώ, έτσι. Λοιπόν, τώρα για όσους ενδιαφέρονται για φόρουμ, λοιπόν, όποιοι ενδιαφέρονται για φόρουμ μπορούν να μπουν στο www.bestofjoomla.com και να βρουν το Fireboards. Και πατάμε εδώ για κατέβασμα. Φορτώνει εδώ, κατεβάζουμε το 1.4 Stumble ή κάποια άλλη έκδοση. Το κλικ.
αποθήκευση αρχείου. Λοιπόν, αποθηκεύσαμε το αρχείο μας, είναι αυτό εδώ. Πάμε admin, πίνακα ελέγχου, όχι, εγκατάσταση, επεγκατάσταση, αναζήτηση, βρίσκουμε το fireboard, ανοίγμα, μεταφόρτωση αρχείου και εγκατάστασης. Και εδώ πέρα μας βγάζει ένα stop. Μας λέει ότι έχει γραφτεί για την προηγούμενη έκδοση του Joomla. Λοιπόν, εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε για να το καταστήσουμε το πρόγραμμα είναι να πάμε διαχείριση πρόσθετων και να ανοίξουμε αυτήν εδώ την επιλογή. Το κάνουμε ενεργοποιημένο. Πάμε πάλι πίσω. Ξανακάνουμε την ίδια διαδικασία. Και όπως βλέπετε εδώ, η εγκατάσταση είναι επιτυχής. Εύκολο. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα για να ενεργοποιήσουμε το forum είναι να πάμε εδώ πέρα εφαρμογές, Fireboard Forum και να κάνουμε ένα clean installation. Και εδώ πέρα έχουμε διάφορες επιλογές για forum. Έτσι, μπορούμε να κάνουμε 1002 πράγματα. Για να το βάλουμε να φαίνεται εδώ μπροστά, να δείτε ότι δεν φαίνεται, πρέπει να φτιάξουμε μια νέα κατηγορία μενού. Πάμε στο main menu, πατάμε νέο, Fireboard Forum, τίτλος Forum. Σε πάμε forum. Και πατάμε αποθήκευση. Πατάμε προπισκόπηση. Και όπως βλέπετε εδώ είναι το forum. Αν θέλουμε να το έχουμε κάτω από το home ή να μετακινήσουμε οποιοδήποτε άλλο, είναι πολύ απλό και εύκολο. Να πάμε πάλι εδώ και απλά να μετακινήσουμε σε όποια θέση θέλουμε. Έτσι. Να το βάλουμε εμείς στην τρίτη επιλογή. Πάμε πάλι πίσω, κάνουμε μια ανανέωση σελίδας και βλέπετε πήγε τρίτη. Εύκολο, αρκετά εύκολο και πολλά τα πρόσθετα. Ελπίζω να ασχοληθείτε όσο γίνεται περισσότερο και να φτιάξετε την καλύτερη ιστοσελίδα. Αυτά από μένα. Θα λέμε ξανά.